Εάν φτάσει στο λιγονέρι σπετσών εκτός σεζόν, μπορεί να τη συναντήσει αυτή την κατάσταση. Ένα φράγμα από μπάζα να κλείνει το δρόμο, ο οποίος έχει μεγάλη κλίση. Αν φαίνεται ότι θα ακολουθήσει και ισχυρή βροχή, αυτά τα μπάζα πρέπει να φύγουν για να μην καταστραφούν τα σπίτια από πλημμύρα. Όμως, οι υπεύθυνοι για αυτά τα μπάζα αρνιόντουσαν να τα μετακινήσουν. Μόνο με παρέμβαση της αστυνομίας αργά πριν να βραδιάσει, αυτά τα μπάζα φύγαν και αμέσως μετά μια πολύ ισχυρή βροχή μόλις και δεν κατέστρεψε τα σπίτια. Ο λόγος που υπάρχουν αυτά τα μπάζα εκεί είναι για την προέκταση σπιτιού από 2όροφο με υπόγειο σε 4όροφο, σκάβοντας το λόφο πάνω στον οποίο πάταγε. Δεν υπήρχε περιθώριο πιλωτής ώστε να είναι εκτεθειμένα τα θεμέλια, απλώς φαγώθηκε ο λόφος και προεκταθήκαν τα θεμέλια σπάζοντας τα πέδιλα όπως βλέπετε σε αυτή τη φωτογραφία. Είναι πεντακάθαρο ότι έχει γίνει προέκταση χωρίς άδεια μέσα στο λόφο, όπως φαίνεται και από αυτές τις φωτογραφίες του υπογείου. Ο πρώην λόφος έχει γίνει τώρα δεύτερο υπόγειο και μπορούμε να δούμε τα αποτελέσματα. We can see the cracks because of illegal excavations to turn a two houses with one basement house to four floors house. This is the result of what happened to the ground next houses. Είναι πεντακάθαρο ότι έχουμε καθίζηση σε αυτήν την περίπτωση, η οποία επηρέασε τα διπλανά σπίτια. Τα διπλανά σπίτια παρουσιάζουν ρογμές στα πατώματα και άλλες ρογμές, όπως αυτή η οποία περικυκλώνει το σπίτι. Next houses have cracks internal and external. No license for this excavation. The responsible committee of Ligoneri didn't care about what's going on, because this happens very often to other houses. Ο οικισμός Λιγονέρη έχει την ευθύνη να μην συμβαίνουν αυτά, και όμως αυτά συμβαίνουν σε καθημερινή βάση. Οι ρογμές εξωτερικές είναι εμφανείς και εσωτερικές ακόμα περισσότερο, αφού ακόμα και τείχοι εσωτερικοί έχουν μετακινηθεί στο κτίριο που βλέπουμε. This house was repaired 2 years ago and those cracks are not normal. Αυτό το σπίτι επισκευάστηκε μόλις πριν από 2 χρόνια και ήταν ολοκαίνουργιο. Unfortunately, this can happen to any owner at Ligoneri because of his neighbor's illegal activities.